Ένα μικρό, ταλαιπωρημένο από τις καιρικές συνθήκες χωριό, φωλιασμένο ανάμεσα σε κυματιστούς λόφους και πυκνά δάση, ζούσε μια οικογένεια που γνώριζε πολύ καλά το τσίμπημα της πείνας. Η οικογένεια Μακγκρέγκορ, αποτελούμενη από τον Τζον, τη Μέρι και τα 3 παιδιά τους, είχε περάσει δύσκολες στιγμές. Η γη, που κάποτε έδινε μια μέτρια σοδιά, τώρα βρισκόταν άγονη και το φάσμα της πείνας φαινόταν πάνω από την ταπεινή τους κατοικία. Οι Μακγκρέγκορς, κάποτε σεβαστά μέλη της κοινότητας, βρέθηκαν στο έλεος των περιστάσεων. Ο Τζον, ένας ξεπερασμένος αγρότης με τα χέρια σκληρωμένα από τα χρόνια του μόχθου, δεν μπορούσε πλέον να εξαπατήσει τη ζωή από το επίμονο χώμα. Η Μέρι, μια ευγενική ψυχή με καρδιά τόσο απέραντη όσο τα δεινά που τους έπληξαν, περνούσε τις μέρες της προσπαθώντας να απλώσει πενιχρές προμήθειες για να ταΐσει τα πεινασμένα παιδιά τους. Η νεότερη από το γόνο του Μακγκρέγκορ, η μικρή Έμα, κοίταζε συχνά τον νυχτερινό ουρανό μέσα από τις τρύπες στην κουρελιασμένη στέγη. Τα αθώα μάτια της κρατούσαν μια σπίθα ελπίδας που έμοιαζε ακατάλληλη στις άθλιες συνθήκες τους. Ένα ιδιαίτερα ζωφερό απόγευμα, καθώς η οικογένεια συγκεντρώθηκε γύρω από ένα κερί που τρεμοπαίζει, με τα στομάχια τους να γριλίζουν από κοινού, ένα χτύπημα αντιχούσε μέσα στη σιωπηλή σιωπή. Ο Τζον, σαστισμένος και κουρασμένος, άνοιξε την πόρτα για να βρει ένα άγνωστο πρόσωπο, αυτό ενός καλόκαρδου ξένου που λεγόταν Σάμουελ. Ο Σάμουελ είχε ακούσει ψίθυρους για τα δεινά της οικογένειας Μακγκρέγκορ και ένιωθε υποχρεωμένος να δώσει ένα χέρι βοήθειας. Στην αγκαλιά του κουβαλούσε σακούλες με προμήθειες γεμάτες ζωογόνο τροφή. Χωρίς λέξη, ο Σάμουελ μπήκε στο σπίτι του Μακγκρέγκορ και τα μάτια της οικογένειας άνοιξαν διάπλατα από δυσπιστία για τη γενεοδωρία που τους έδωσε. Σακιά με αλεύρι, δεμάτια με λαχανικά και αλαντικά χυμένα στο φθαρμένο τραπέζι. Η Μέρι, με τα μάτια της γεμάτα δάκρυα, δύσκολα μπορούσε να εκφράσει την ευγνωμοσύνη της. Ο Σάμουελ, με μια ζεστασιά που ξεπερνούσε τις λέξεις, μοιράστηκε ιστορίες για τους δικούς του αγώνες και την καλοσύνη που είχε συναντήσει στις πιο σκοτεινές του ώρες. Μίλησε για μια κοινότητα που δεσμεύεται από ενσυναίσθηση και συμπόνια, προτρέποντας τους Μακγκρέγκορ να προσεγγίσουν όταν έχουν ανάγκη. Η οικογένεια συνειδητοποίησε ότι δεν ήταν μόνη, ότι τα νήματα της ανθρωπότητας μπορούσαν να πλέξουν ένα δίχτυ ασφαλείας σε περιόδους απόγνωσης. Τις επόμενες εβδομάδες, η οικογένεια Μακγκρέγκορ, ενισχυμένη από τη γενεοδωρία του Σάμιουελ, εργάστηκε ακούραστα για να αναζωογονήσει τη γη της. Το χωριό, εμπνευσμένο από το παράδειγμα του Σαμουήλ, συσπυρώθηκε για να υποστηρίξει ο ένας τον άλλον. Δεν αφορούσε μόνο τις διατάξεις που είχε παράσχει ο Σαμουήλ. Αφορούσε την κοινή ανθρωπότητα που άκμασε όταν κάποιος άπλωσε το χέρι βοήθειας στον άλλο. Καθώς άλλαζαν οι εποχές, άλλαζαν και οι τύχες της οικογένειας Μακγκρέγκορ. Τα κάποτε άγωνα χωράφια άνθησαν από καλλιέργειες και η ζεστασιά των κοινών γευμάτων και του γέλιου γέμισε το σπίτι τους. Ο Σάμουελ, αν και μια περαστική φιγούρα στη ζωή τους, είχε σπείρει τους σπόρους της συμπόνιας που θα εξελισσόταν σε μια ταπεισερή της ανθεκτικότητας της κοινότητας. Η οικογένεια Μακγκρέγκορ πήρε ένα πολύτιμο μάθημα, όχι μόνο για την επιβίωση, αλλά και για τη δύναμη που αναδύεται όταν οι άνθρωποι ενώνονται μπροστά στις αντιξοότητες. Και έτσι, σε αυτό το ταπεινό χωριό, όπου οι άνεμοι κουβαλούσαν ιστορίες κακουχιών και ελπίδων, η ιστορία της οικογένειας Μακγκρέγκορ έγινε απόδειξη της μεταμορφωτικής δύναμης της καλοσύνης στη μέση του αγώνα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι μας για να μην χάνεις τις καθημερινές αληθινές ιστορίες.